στην Ικαρία το 1940 τον Απρίλιο. Είχε έρθει, γιατί η μητέρα μου καταγόταν από εκεί, από την Ικαρία. Είχε έρθει ένας αδελφός της μητέρας μου εδώ στη Θεσσαλονίκη, τότε ήταν νιόπαντρος και νέος, 28 χρονών. Και εγώ, επειδή πηγαίναμε τα καλοκαίρια, τότε ήμουνα 8-9 χρονών. Είχα έτσι νοσταλγία και ήθελα να πάω μαζί του. Ο πατέρας μου όμως δεν μ' άφηνε, γιατί μου λέει: Στάσου, είναι Απρίλιος, άσε να τελειώσει το σχολικό έτος και θα πάμε το καλοκαίρι. Εγώ λοιπόν δεν τον άκουσα τον πατέρα μου και μπήκα κρυφά στο πλοίο. Και πήγα, κάπου έφευγε από το λιμάνι και ακολούθησα το θείο μου και πήγα μαζί του και τα λοιπά. Και τελικά φτάσαμε στην Ικαρία, γράφτηκα εκεί στο δημοτικό σχολείο, πέρασα ένα ωραίο καλοκαίρι προπολεμικό και ώσπου να αποφασιστεί με ποιο τρόπο θα γύριζε στη Θεσσαλονίκη, Μόρος και τα λοιπά, κηρύχθηκε ο Ελληνοταλικός πόλεμος και έμεινα στην Ικαρία μέχρι τον Απρίλιο του 1944. Το 1941 και βέβαια πήγαινα στο σχολείο, αλλά παράλληλα ασχολούμουν και με αγροτικές δουλειές. Έβγασκα πρώτα τα ζώα του θείου μου, κατσίκια, πρόβατα, είχαμε και ένα γελαδάκι. Λοιπόν, και μια φορά που πήγαινα να βοσκήσω τα ζώα, μάλιστα τα είχα βοσκήσει το πρωί, να πάω στα ζώα να τα γλύσω και να τα βοσκήσω και να τα φέρω το βράδυ, στον κάτω βιολό άκουσα ένα παιδί να παίζει λύρα ικαριώτικη. Και εγώ βέβαια ήταν πείνα τότε, 41, είχαμε όμως πολλά σίκα και σταφίδες και παίρνα σε ένα τουρβά, ψωμί δεν είχαμε, αλλά είχαμε σε ένα τουρβά μαζί αρκετά σίκα και σταφίδες. Και του έδωσα αυτού του παιδιού, μαζεύτηκαν και άλλα παιδιά και μας έπαιζε λύρα και θαύμασα έτσι, τέλος πάντων ενθουσιαστήκαμε και σε μια στιγμή μου ήρθε η ιδέα ότι θέλω κι εγώ ότι μπορώ κι εγώ να παίξω, να μάθω. Και του λέω πώς παίζει, να λέει παίζω έτσι με τα νύχια και τα λέω και του λέω την πουλάζει, λέω τη λύρα. Λέει άμα μου δώσεις 2 κάδες σίκα και 2 κάδες σταφίδες από αυτά που μας έδωσες τώρα να φάμε, την πήρες. Τέλος πάντων πηγαίνω εγώ το βράδυ στο σπίτι. Τα ζώα βέβαια δεν είχαν προλάβει να φάνε τα καημένα, ήταν μπαγλαρωμένα, μυστικά. Ο θείος μου θύμωσε λίγο. Τέλος πάντων την άλλη μέρα του είπα ότι έτσι και έτσι αυτό και θέλω να πάρω τη λύρα, λέω, με 2 κάδες. Λέει αστείευεσαι, λέει Δημήτρη, εδώ ο κόσμος πεθαίνει από την πείνα, λέει. Και πώς θα μάθεις. Και εν πάση περιπτώσει δεν μου χαράσει το χατήρι, μου ζύγισε τα σιγά και τις σταφίδες, τα πήγα, πήρα τη λύρα και την έπαιρνα μαζί μου στα χωράφια, έτσι, μες στον τουρβά που είχα και τα σίκα. Έβαζα και τη λύρα και έπαιζα και σε ένα μήνα έμαθα να παίζω. Και θυμάμαι μετά από ένα μήνα περίπου που έπαιξε μια φορά και στο σπίτι ένα βράδυ, περνούσαν μπροστά και λέγανε, φωνάζουν, Κωστή, το θείο μου, τι γίνεται, λέει, έχεις, λέει, γλέντι. Του λέγανε και πήγανε στο καφενείο, άκουγα που καθόταν μάλιστα σκοτεινά, δεν είχε ούτε ηλεκτρικό, με τα καντήλια ή με το φως του φεγγαριού. Και του λέγανε, Κωστή, λέει, στο σπίτι σου ακούγονται, λέει, βιολιά. Λέω, όχι, λέει, τι βιολιά, λέει, ξέρω. Και πάση περιπτώσει, επειδή ακούγονταν κάτι, ήρθαν και με είδαν εμένα να παίζω λύρα. Έπαιζα τον Καριώτικο, ξέρω, και το θεώρησα θαύμα. Και έτσι αποφάσισα να γίνω μουσικός τελικά, έτσι ξεκίνησα. Μετά με άλλους μουσικούς έπαιξα 1-2 φορές σε πανηγύρια, σε άλλα γλέντια. Και ακόμα με θυμούνται σαν λιράρι στην Ικαρία. Βέβαια και αυτό έγινε αφορμή να γίνω μουσικός τελικά. Ναι, αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Ένας Ικάριος ποιητής, ο κ. Παπαδάκης, έγραψε και ένα ποίημα του Δημήτρη, λέει, Θέμελη και των αδερφών Δουρή, τιμωρεύοντας τους ήχους και τα κύματα. Και περιγράφει αυτό το ταξίδι με βάρκα από τον Εύδηλο Ικαρίας Απρίλιο 1940 μέχρι το Λαύριο, παρακαλώ. Οδύσσια. Μια βάρκα 5 μέτρα. Χωρίς μηχανή, χωρίς τίποτα, με πανί και με κουπιά. Διασκήσαμε όλο το Αιγαίο. Μες στην κατοχή. Τρομερά πράγματα. Μες στην κατοχή. Αυτό για ποιο λόγο έγινε τώρα? Αυτό έγινε γιατί, κοίταξε, αυτό είναι βέβαια πραγματικά πολύ μια σπουδαία ερώτηση, γιατί εγώ είχα τέτοια πρώτα νοσταλγία να γυρίσω στο σπίτι μου και βέβαια η επιθυμία μου να μάθω βιολί. Ναι. Και η απελπισία μου βέβαια ότι μπορούσε να συνεχιστεί ο πόλεμος και βέβαια θα μου πείτε πώς με άφησε ο θείος μου, γιατί τότε ήμουν 13 χρονών. Αλλά εγώ επαναστάτησα και έτσι και είχα φύγει από το σπίτι, βρήκα κάποιους άλλους ανθρώπους που με υποστήριξαν και τελικά ο θείος μου έδωσε τη συγκατάθεσή του να κάνω αυτό το μοιραίο ταξίδι. Ναι, το επικίνδυνο ταξίδι, ναι, αλλά δόξα τω Θεώ μου βγήκε καλό. Μας
έπιασε φουρτούρα ήδη στην Ικαρία και μας πέταξε στον Αρμενιστή. Και τότε εκεί δεν είχε ξενοδοχεία και τέτοια, είχε κάτι ψαροκαλύβες. Και μόλις και είχε βράχια, μόλις προλάβαμε και ο καπιτάνιος μου πήρε στη σειρά με τη βάρκα, την τραβήξαμε έξω και μείναμε μια εβδομάδα σε μια καλύβα. Μάλιστα. Φάγαμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε, κάτι ψευτοπρομήθειες. Εγώ τους έπαιζα βέβαια και λίρα για τους παρηγορώ. Βέβαια, ήταν μεγάλη παρηγορία για αυτούς. Και ο πατέρας μου αμέσως μου έφερε ένα βιολί όταν με είδε να παίζω λίρα και μάλιστα το έχω αυτό το βιολί, ήταν του ποιητή του Αναγνωστάκη. Όταν του είπε, τον είχε μαθητή στο πειραματικό και όταν του είπε ότι παίζω βιολί, επειδή αυτός δεν έπαιζε πια, του λέω: εγώ του χαρίζω το βιολί μου. Και το έχω εκεί μάλιστα πάνω σχαλισμένο ένα μία άρθρο Μανώλης Αναγνωστάκης. Μάλιστα. Το δείξω το από εδώ. Και αυτό τώρα μετά από αυτό. Και έμαθα να παίζω πρακτικά. Δηλαδή, όταν έπαιζα στη λύρα, σε μερικές μέρες, από μια εβδομάδα, τα έπαιζα και στο μυρίο. Και έμαθα και μερικά τραγούδια της εποχής, το βάρς του Δουνάβη, στα κύματα του Δουνάβη, στην Κομπαρσίτη και με πέρασα στα πάρτι. Και έπαιζα με κορδά. Και εκεί απέναντι στη γειτονιά μου, Δημητρίου Πουλιορκητού, ποιος έμενε, μου λένε και οι γείτονες, ξέρεις, εδώ υπάρχει λέει, και ένα άλλο παιδάκι, ο Χριστάκης, που μας παίζει και αυτός λέει βιολί στα πάρτι. Και ήταν ο Χρήστος ο Πολυζωίδης που έγινε σπουδαίος καθηγητής βιολιού στην Αυστρία. Και τι κάνατε με τον κύριο Πολυζωίδη μετά? Ναι, πήγα εγώ με το βιολί μου, δεν ξέρω, κάποιος κανόνισε να συναντηθούμε με έναν σε ένα ημιυπόγειο από κάτω. Εκεί και οι δυο με κοντά παντελονάκια, είδα και σε έναν αλόγιο νότες και τρόμαξε, είχε το Σέιμπορ, μάθαινε θέσεις. Αυτός πήγαινε 3-4 χρόνια στο οδείο. Αλλά εγώ όμως του έπαιξα ένα βάλς και αυτός τα χάσε. Λέει, εσύ δεν παίζεις βιολί, με ήχο, έτσι, με βιμπράτο. Γιατί ήμουν λιράς, δεν είχα πρόβλημα και του λέω ναι, λέει εσύ παίζεις βιολί, δεν είναι αστείο, δεν αστείευεσαι. Λέω ναι, αλλά λέω νότες δεν ξέρω, είπα τις νότες δεν μπορούσα να φανταστώ πώς από χαρτί μπορείς να κάνεις μουσική. Είχα την ψυχολογία του παραδοσιακού οργανοπαίχτη, κατάλαβες βέβαια. Είχα την ψυχολογία του παραδοσιακού οργανοπαίχτη. Δηλαδή δεν ξέρατε από πριν βιολί, το βιολί μετά προέκυψε. Και ούτε εγώ είχα έτσι, αγαπούσα με τη μουσική, αλλά δεν με προόριζε για μουσικό. Και μόνος μου έτσι βρήκα το δρόμο μου κάτω από αυτές τις συνθήκες και με αφετηρία τη λύρα και την παραδοσιακή φυσική μουσική. Γιατί εγώ φυσικά δεν ήξερα όταν άρχισα να παίζω λύρα, δεν ήξερα ούτε είχα ακούσει ποτέ το όνομα Μπετόβεν, ούτε Μπαχ, ούτε τίποτα.